στην Αγίαν Εκκλησιαστική περίοδο του Τριωδίου. Και το Ιερόν Τριώδιον αρχίζει με την Ευαγγελική περικοπή του τελώνου και του Φαρισαίου. Και μέσα από αυτή την Ευαγγελική περικοπή βλέπουμε, ακούμε και κατανοούμε τη μεγάλη αρετή της ταπεινώσεως. Ακούμε τον Κυριόν μας, τον Ιησούν Χριστό, να λέει «Πάσο υψών εαυτόν ταπεινωθήσετε, ο δε ταπεινών εαυτόν υψωθήσετε». Αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, είναι το συμπέρασμα αυτής της υπέροχης Ευαγγελικής περικοπής. Αυτός είναι ο θαυμάσιος επίλογος αυτής της θαυμασίας Θείας διδασκαλίας. Ο τελώνης και ο Φαρισαίος αντιπροσωπεύουν τους δύο τύπους των ανθρώπων του κόσμου τούτου. Ο τελώνης και ο Φαρισαίος είναι δύο τύποι της ζωής. Ο ένας είναι η προσωποποίηση της ταπεινώσεως. Ο άλλος η προσωποποίηση της υπερηφανίας. Ο ένας εκφράζει την αρετή, ο άλλος την κακία. Ο ένας αντιπροσωπεύει την ειλικρίνεια, ο άλλος την υποκρισία. Ο ένας ταπεινώθηκε και γι' αυτό ο Θεός τον ύψωσε. Ο άλλος, ο Φαρισαίος, ύψωσε τον εαυτόν του, γι' αυτό και ταπεινώθηκε. Πάσο υψών εαυτόν ταπεινωθήσετε, ο δε ταπεινών εαυτόν υψωθήσετε. Ο Φαρισαίος δικαίωσε τον εαυτόν του. Κάνω αυτό και αυτό, νηστεύω δις του Σαββάτου, αποδεκατώ δε πάντα όσα κτώμε. Είμαι άνθρωπος ευσεβής και ενάρετος και δεν είμαι σαν κι αυτόν τον τελώνη. Δικαιώνει ο ίδιος τον εαυτόν του, αδελφοί μου αγαπητοί, αλλά ο Θεός για αυτήν την έπαρσή του, για αυτόν τον εγωισμό του, για αυτήν την αλαζονία του, τον ταπείνωσε και τον κατεδίκασε. Ο τελώνης καταδικάζει τον εαυτόν του, αλλά τον δικαιώνει ο Θεός. Δεν είπε κουβέντα, δεν σηκώνει τα μάτια στον ουρανό, αλλά χτυπά την καρδιά του, διότι από την καρδιά μας εξέρχονται οι επιθυμίες, και ζητά το άπειρον έλεος του Θεού δια των λόγων. Ο Θεός ηλά στη τίμη το αμαρτωλό. Εκείνος, αδελφοί μου, που στάθηκε ψηλά ήταν ηθικά πολύ χαμηλά, και εκείνος που στάθηκε χαμηλά και έσκυψε το κεφάλι ήταν και πνευματικά και ηθικά πολύ ψηλά. Ο πρώτος, ο Φαρισαίος, κατά την ώρα της προσευχής είπε πολλά λόγια. Λόγια όμως που δεν έβγαιναν από μίαν καρδίαν τεταπεινωμένη και συντετριμμένη. Δια τούτο ο Θεός δεν τα άκουσε. Ο δεύτερος είπε μόνον λίγες λέξεις. Ο Θεός ηλά στη τίμη το αμαρτωλό και ελεησόν με. Και ο Θεός τις άκουσε και τις δέχτηκε. Αν η ταπείνωση είναι η βασίλισσα των αρετών, η υπερηφάνεια είναι κατάρα, αγαπητοί μου αδελφοί, όπως θα δούμε και λίγο πιο κάτω. Η υπερηφάνεια είναι βαριά αρρώστια της ψυχής. Η υπερηφάνεια είναι ένα πολύ επικίνδυνο μικρόβιο. Η υπερηφάνεια δηλητηριάζει το πνεύμα. Η υπερηφάνεια είναι κατάρα. Το πιο μεγάλο κακό ανάμεσα στους ανθρώπους είναι, αγαπητοί μου αδελφοί, ο εγωισμός και η υπερηφάνεια. Τι είναι ο εγωισμός? Είναι ένα σύννεφο. Ένα σύννεφο που σκεπάζει τον ήλιο.
Τι είναι ο εγωισμός? Είναι σκουριά που καταστρέφει την λαμπράδα της αρετής. Τι είναι ο εγωισμός? Είναι η χειροβοβίδα που ανατινάσει της αρετής το οικοδόμημα. Ό,τι πολυτιμότερον έχει δημιουργήσει ο άνθρωπος, ο εγωισμός το ανατινάσει, το διαταράσει και το καταστρέφει. Οι ρίζες, αγαπητοί μου αδελφοί, του εγωισμού είναι βαθιές. Γι' αυτό χρειάζεται πολύ μεγάλος αγώνας, συνεχής και διαρκής, για να μπορέσουμε να απαλλαγούμε από αυτό το κακό του εγωισμού. Είναι ένα είδωλο και όπως ξέρουμε ο Θεός συχαίνεται, ευδελίσσεται τα είδωλα. Ο Κύριος υπερηφάνης αντιτάσσεται, ταπεινής δε δίδωση χάριν, διαβάζουμε στην Παλαιά Διαθήκη. Όλα τα δεινά, όλα τα κακά, όλα τα πάθη έχουν μητέρα τον εγωισμό. Όλες μας οι αμαρτίες, αγαπητοί μου αδελφοί, ξεκινούν από τον εγωισμό μας. Και αν δεν προσπαθήσουμε, αν δεν κάνουμε αγώνα μεγάλων, να ελέγξουμε τον εγωισμό μας, δεν θα μπορέσουμε να ελέγξουμε τα πάθη μας. Πρέπει αυτό να το καταλάβουμε και να το κατανοήσουμε, ότι όλες μας οι αμαρτίες και όλα μας τα πάθη έχουν ως κίνητρο τον εγωισμό μας. Άρα ο εγωισμός είναι πυρετός της ψυχής. Είναι αρρώστια της ψυχής. Ξεκινάει πολλές φορές από μια απλή περιαυτολογία και καταλήγει σε μια εωσφαιρική ίηση. Είναι, αδελφοί μου, ο εγωισμός το πιο λεπτό και ευαίσθητο σημείο στη φύση του ανθρώπου. Για να θυμηθούμε λίγο. Όταν ο Μισόκαλος ζήτησε να παρασύρει τους πρωτοπλάστους στην αμαρτία, τι τους είπε? «Ή αν ημέρα φάγετε από αυτού, διανυχθήσονται οι μόνοι οφθαλμοί και έσεστε ως θεοί». Μην ακούτε το Θεό. Μην ακούτε το Θεό. Σας είπε ο Θεός να μην φάτε από αυτό τον καρπό, διότι όποια μέρα θα φάτε θα ανοίξουν τα μάτια σας και θα γίνετε κι εσείς θεοί. Ποιος είναι ο σκοπός του ανθρώπου? Να φτάσουμε στη θέωση. Και ο διάβολος λοιπόν αυτό τους λέει. Σας είπε ο Θεός να μην φάτε. Σας το είπε να μην ανοίξουν τα μάτια σας. Διότι όταν θα ανοίξουν τα μάτια σας θα γίνετε κι εσείς θεοί. Και φυσικά αντί να γίνουν και να γίνουμε θεοί, έγιναν μισόθεοι. Αντί να υψωθούν, έπεσαν φρικτά. Βρέθηκαν έξω από τον παράδεισο, έχασαν ό,τι ωραιότερο είχαν στη ζωή τους. Ποιο ήταν το ωραιότερο πράγμα στη ζωή των πρωτοπλάστων? Ήταν, αγαπητοί μου αδελφοί, αυτή η κοινωνία που είχαν μετά του Θεού. Η ευτυχία του ανθρώπου εξαρτάται από τη σχέση του με τον Θεό, με τον πλάστη, με τον πατέρα του, με τον δημιουργόν του. Όσο καιρό έκαναν υπακοή στο θέλημα του Θεού, ήσαν πανευτυχείς. Η αμαρτία διετάραξε αυτή την σχέση τους και έγιναν δυστυχείς. Έχασαν την κοινωνία μετά του Θεού, εξορίστησαν εκ του παραδείσου
και ευρέθησαν στον τόπον της βασάνου, σε αυτόν τον τόπο που ζούμε κι εμείς, δηλαδή στον τόπον της εξορίας μας. Καταλαβαίνετε γιατί δεν περνάμε καλά σε αυτόν τον κόσμο? Το ότι δεν είναι εδώ η πατρίδα μας, εδώ είμαστε φιλοξενούμενοι, αγαπητοί μου αδελφοί. Όπως πάμε σε ένα ξενοδοχείο στις διακοπές μας και μένουμε 2, 3, 5 ημέρες, έτσι φιλοξενούμενοι είμαστε σε αυτόν τον κόσμο. Γι' αυτό τα προβλήματα, γι' αυτό οι ασθένειες, γι' αυτό οι πειρασμοί, γι' αυτό οι δυσκολίες, γι' αυτό όλα αυτά τα οποία ζούμε, διότι φύγαμε από τον παράδεισο και βρεθήκαμε ακριβώς στην εξορία μας. Πόσα δεν λέει και σε εμάς ο πειρασμός. Ή αν η μέρα φάγεται από αυτού, δηλαδή όποια μέρα θα παραβείτε το θέλημα του Θεού, θα ανοίξουν τα μάτια σας, θα ανοίξουν οι οφθαλμοί σας και έσεστε ως θεοί. Θα είστε κι εσείς όπως ο Θεός. Γι' αυτό σας έβαλε αυτή την απαγόρευση. Αντί να κάνουν υπακοή στο θέλημα του Θεού και μέσα από αυτή την υπακοή να φτάσουν στην θέωση, έκαναν το αντίθετο. Γι' αυτό λέγει πάρα πολύ ωραία ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός: «Φθόνο δε διαβόλου απατηθείς, της βρώσεως μετέσχε ο άνθρωπος και έγινε παραβάτης της Θείας Εντολής». Φθόνο δε διαβόλου. Δεν είναι τυχαίο που ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός χρησιμοποιεί αυτή τη φράση. Γιατί φθόνο δε διαβόλου? Διότι πρώτα ο διάβολος έχασε αυτή την κοινωνία μετά του Θεού που είχε. Άγγελοι φωτεινοί ήσαν και ξέπεσαν εξαιτίας του εγωισμού και της αλαζονίας. Και επειδή έχασαν αυτή την κοινωνία μετά του Θεού, φθονούν τον Θεόν στα πρόσωπα των ανθρώπων. Και θέλουν κι εμείς οι άνθρωποι, οι πλασμένοι κατ' εικόνα και καθομοίωση του Θεού, να χάσουμε τον παράδεισο, να χάσουμε τη βασιλεία του Θεού. Θέλησαν να γίνουν ισόθεοι και έγιναν μισόθεοι. Και αντί να υψωθούν, έπεσαν φρικτά. Μεγάλος είναι ο κίνδυνος της αλαζονίας, αγαπητοί μου αδελφοί, και του εγωισμού. Όπου κακό, εκεί ο εγωισμός. Γιατί οι πόλεμοι? Διότι οι ισχυροί θέλουν να επικρατήσουν επί των ασθενών. Γιατί καταπιέσεις των λαών? Επειδή θέλουν εξαιτίας του εγωισμού να εκμεταλλευτούν τους ανθρώπους. Γιατί πόλεμοι εκεί υπάρχουν οι πετρελαιοπηγές? Τυχαίων? Δεν νομίζω. Και επειδή τώρα και στην πατρίδα μας γίνονται έρευνες για πετρέλαια, ο Θεός να βάλει το χέρι του. Ενώ είναι μια μεγάλη ευλογία, είναι ένας πλούτος, δεν ξέρω αν οι λεγόμενοι ισχυροί της γης δουν με καλό μάτι αυτόν τον πλούτο και αυτή την ευλογία που έχει η πατρίδα μας. Οι νεότεροι ας κρατήσουν αυτόν τον προβληματισμό στη σκέψη τους. Γιατί φασαρίες μέσα στα σπίτια? Για το ποιος θα επικρατήσει. Ανάμεσα στις σχέσεις του ανδρογύνου. Να το πω όπως το λένε,
Δεν πειράζει, μια οικογένεια είμαστε και ας μας ακούνε και από το ραδιόφωνο. Το πρόβλημα είναι ποιος θα σκίσει πρώτος τη γάτα. Αυτό είναι το πρόβλημα, αγαπητοί μου αδελφοί. Κανένας να μην τη σκίσει τη γάτα. Προκαλεί λίγο γέλιο, Δεν πειράζει, μια οικογένεια είμαστε. Έτσι είναι, αγαπητοί μου. Η πάλι ανάμεσα στα εγώ. Και αυτό φαίνεται ακόμη, ξέρετε, στην ιερότερη στιγμή του μυστηρίου του γάμου. Μια ανοησία που πώς επεκράτησε δεν ξέρω. Στο τέλος του Αποστόλου, που η έννοια του κειμένου είναι η γυνή να σέβεται τον άντρα, η δε γυνή να φοβείται τον άντρα, όχι να τον τρέμει. Άμα είναι να τον τρέμει, γιατί να τον παντρευτεί. Έχει την έννοια του σεβασμού, να πατήσει το πόδι η νύφη του γαμπρού ή ο γαμπρός της νύφης. Και κάποτε έγινε αυτό και πήρε τη λαμπάδα του γάμου και της την έφερε στο κεφάλι. Και ξεκίνησαν πάρα πολύ ωραία. Δέστε τον εγωισμό, αγαπητοί μου αδελφοί. Δέστε τον εγωισμό. Δεν μας αρέσει όπως ο Θεός τα έπλασε, τα δημιούργησε, ο ένας δίπλα στον άλλον, να βοηθεί ο ένας τον άλλον για να φτάσουμε στη θέωση. Ο κυρίως σκοπός του γάμου αυτός είναι. Η αλληλοβοήθεια, η αλληλοστήριξη, η αλληλοενίσχυση για να φτάσουμε στη θέωση. Και εν συνεχεία να γίνει ο άνθρωπος συνδημιουργός του Θεού δια της τεκνογωνίας. Γιατί μαλώνουν οι άνθρωποι? Εξαιτίας του εγωισμού. Πώς να κλέψει ο ένας τον άλλον, πώς να δικήσει ο ένας τον άλλον, πώς θα λειτουργήσει ο ένας εις βάρος του άλλου. Τι υπάρχει πίσω από αυτή την αντίληψη και από αυτή την νοοτροπία? Ο εγωισμός. Αν ξεκινήσουμε μέσα από τον εαυτό μας, μέσα από τις ίδιες παραστάσεις που έχουμε, τις δικές μας παραστάσεις, μέσα από τη δικιά μας συμπεριφορά, διότι ξέρετε πολλές φορές τις πράξεις των άλλων ανθρώπων βλέπουμε εμείς τον εαυτό μας. Είδατε πόσο ενοχλούμεθα με τις συμπεριφορές των άλλων ανθρώπων. Οι αμαρτίες των άλλων είναι ο δικός μας καθρέφτης. Γι' αυτό ενοχλούμεθα. Με τα λάθη τα δικά μας δεν ενοχλούμεθα. Είναι όλα καλά καμωμένα σφάλματα και με τα λάθη των άλλων. Και ενοχλούμεθα διότι ο άλλος είναι ο καθρέφτης μας. Πόλεμοι λοιπόν, κακίες, αδικίες, πάθη, όλα αυτά έχουν ως αίτιον τον εγωισμό. Οι Άγιοι του Θεού, οι πατέρες, συνιστούν ότι πρέπει να γίνει συστηματική θεραπεία. Πώς γίνεται με την ασθένεια του σώματος? Συστηματική θεραπεία. Εξετάσεις αίματος, άλλες εξετάσεις, μαγνητικές, αξονικές. Και δόξα τω Θεώ που η επιστήμη προοδεύει και προκόπτει. Και όταν πηγαίνουμε στο γιατρό, αγαπητοί μου αδελφοί, να έχουμε την αίσθηση ότι πηγαίνουμε στο Θεό. Υπό ποιαν έννοια? Διότι ο Θεός δίδει την επιστήμη, διότι ο Θεός δίδει τα φάρμακα. Και κάνουμε προσευχή να γίνει η σωστή διάγνωση και να δοθούν τα σωστά φάρμακα. Και γι' αυτό η Αγία Γραφή συνιστά και συμβουλεύει να τιμάμε τους ιατρούς, διότι ο Θεός δημιούργησε τα φάρμακα και ο Θεός φωτίζει. Και γι' αυτό ευσεβείς γιατροί πριν πάρουν τον ιστέρι να κάνουν χειρουργείο προσεύχονται. Ευσεβείς ιατροί, άνθρωποι του Θεού, πριν κάνουν διάγνωση προσεύχονται να τους φωτίσει ο Θεός για τη σωστή διάγνωση και για τη σωστή θεραπεία.
διότι πρέπει να καταπολεμηθεί η ρίζα της ασθένειας. Και εδώ λοιπόν η ρίζα της ασθένειας, αδελφοί μου, είναι ο εγωισμός, είναι η έπαρση, είναι η αλαζονία. Και ο εγωισμός φθείρει την ψυχή. Γι' αυτό οι Άγιοι του Θεού θεωρούν τον εγωισμό μεγάλη ασθένεια. Θέλουμε να προοδεύσουμε πνευματικά. Πολύ απλά. Τη θέση του εγωισμού πρέπει να την πάρει και να την καταλάβει η ταπείνωση. Την καινοδοξία μας να την αντικαταστήσουμε με την αυτογνωσία. Αλήθεια, είναι δυνατόν να βλέπουμε όλοι την αθλιότητά μας, αυτά που εμείς ξέρουμε και ο Θεός, και να έχουμε έπαρση, καινοδοξία και αλαζονία? Υπάρχει κανένας αναμάρτητος? Υπάρχει κανένας χωρίς πάθη? Δεν υπάρχει. Ούκε στην άνθρωπος ο ζήσεται επί της γης και ούχα αμαρτήσει. Άρα λοιπόν για ποιο λόγο να καυχηθούμε? Για ποιο λόγο να έχουμε αλαζονία, αγαπητοί μου αδελφοί? Για τα πάθη τα οποία ξέρουμε να κρύβουμε, αλλά τα γνωρίζει ο Θεός. Να αντικαταστήσουμε την περιαυτολογία μας με τη σιωπή. Να επιβληθούμε στον εαυτό μας και να διώξουμε κάθε υπερήφανη σκέψη. Για θυμηθείτε πόσο πειρασμός πήγαινε δια του εγωισμού να ματαιώσει τη σωτηρία του μεγάλου ασκητού της ερήμου, του Μεγάλου Αντωνίου. Πήγαινε κάθε λίγο και λιγάκι και του έλεγε: Αντώνιε, με έσκασες. Αντώνιε, με τις προσευχές σου, με τις νηστείες σου, με τα δάκρυά σου. Με έσκασες, δεν αντέχω άλλο, με ενίκησες. Και ο Μέγας Αντώνιος του έλεγε: όχι ακόμη. Αντώνιε, δεν αντέχω άλλο. Μέχρι τελευταία στιγμή, και όταν χωρίστηκε η ψυχή από το σώμα, τότε ο Μέγας Αντώνιος του είπε: ναι, με τη βοήθεια του Κυρίου μας. Αδελφοί μου, ό,τι καλό έχουμε δεν είναι δικό μας, είναι του Θεού. Ό,τι κακόν και άσχημον, αυτό πράγματι είναι δικό μας. Μπορούμε να απορρίπτουμε τους επένους των άλλων? Μπορούμε να μην εγκομιάζουμε τον εαυτό μας? Μπορούμε να μην αφήνουμε τους άλλους να μας κολακεύουν, διότι δεν μας αφήνουν να δούμε εμείς την κατάντια μας, τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, τις ατέλειές μας? Τι ωραίο αυτό που λέγεται με τον διακριτικό γέροντα, που πήγε ο νέος μοναχός και του λέει: γέροντα, τι είναι ταπείνωση και τι είναι εγωισμός? Παιδί μου, θα πας στο κημητήριο, θα βρεις το μνήμα του τάδε πρωθυπουργού και θα αρχίσεις να τον εγκομιάζεις. Να του λες: εσύ ήσουν ένα μεγάλος πρωθυπουργός, εσύ έσαι στην Ελλάδα, εσύ έκανες αυτό και αυτό και αυτό. Και ό,τι σου πει, έλα να μου πεις. Και πράγματι πήγε, άρχισε να τον εγκομιάζει ότι ήσουνα και ήσουνα και ήσουνα. Πήγε στο γέροντα, γέροντα, έκανα υπακοή και πήγα. Και τι σου είπε? Λέει: γέροντα, απολύτως τίποτε. Τώρα θα πας να τον κατηγορήσεις και θα του πεις ότι εσύ είσαι η καταστροφή της Ελλάδος, ότι εσύ έκανες εκείνους τους νόμους, ότι εσύ έκανες αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Και έλα πάλι. Πράγματι πήγε και άρχισε να τον κατηγορεί. Γέροντα, με την ευχή σας πήγα, το έκανα αυτό που μου είπατε. Και τι σου είπε, παιδί μου? Λέει: τίποτα, γέροντα. Του λέει: αυτό είναι ταπείνωσης, ότι είτε μας εγκομιάζουν, είτε μας επενούν, είτε μας θίγουν και μας μειώνουν και μας προσβάλλουν, εμείς να αισθανόμεθα απαθείς. Ξέρετε, αδελφοί μου, ότι η πνευματική μας ζωή είναι κρεμασμένη σε μία κλωστή. Ο διάβολος προσπαθεί από το πρωί μέχρι το βράδυ, από το βράδυ μέχρι το πρωί, να μας οδηγήσει στον εγωισμό, ότι εμείς είμαστε και κανένας άλλος δεν είναι. Είδατε πώς το λέμε οι άνθρωποι: βρε, να μην ήμουν εγώ πρωθυπουργός μια μέρα, θα τα είχα φτιάξει όλα στην εντέλεια.
Να ήμουν πρωθυπουργός, σιγά αδελφέ, σιγά. Όλοι οι άλλοι δηλαδή είναι ανόητοι και εσύ σε μια μέρα θα έφερνες τα πράγματα σε μια ισορροπία. Ο εγωισμός μας, αγαπητοί μου αδελφοί. Να μην ήμουν εγώ, να μην ήμουν εγώ, όλοι το λέμε, να μην ήμουν εγώ εκεί. Αυτό μαρτυρεί την αλαζονία μας, τον εγωισμό μας, ότι εμείς θα τα κάναμε καλύτερα. Αν έχουμε κάποια χαρίσματα, δεν είναι δικά μας, αδελφοί μου. Είναι δώρα του Θεού. Και ο Θεός τα χαρίσματά Του τα δίνει σε όλους τους ανθρώπους, μόνο που είναι διαφορετικά. Ο ένας είναι καλός γιατρός, ο άλλος καλός νομικός, ο άλλος καλός φυσικός, ο άλλος καλός θεολόγος, ο άλλος άριστος μουσικός, ο άλλος άριστος αρτοποιός, ο άλλος καλός αγρότης. Ο Θεός σε όλους δίνει χαρίσματα, αρκεί εμείς να τα αξιοποιήσουμε. Διότι εάν δεν τα αξιοποιήσουμε για τη δόξα του Θεού και τη σωτηρία μας, τότε θα είμαστε εκτεθειμένοι ενώπιον του Θεού. Και όλα τα χαρίσματα είναι χρήσιμα. Μπορεί το μάτι, είδατε το μάτι, να χτίσουμε τα μάτια μας για να βυθιστούμε μέσα στο σκοτάδι, να δούμε την αξία της οράσεως. Αλλά μπορεί το μάτι που είναι τόσο πολύτιμο όργανο στον ανθρώπινο οργανισμό να πει στη μύτη εσύ δεν χρειάζεσαι, να πει η μύτη στο αυτί εσύ δεν χρειάζεσαι, να πει το χέρι στο πόδι εσύ δεν χρειάζεσαι. Όπως είναι λοιπόν ο ανθρώπινος οργανισμός, έτσι είναι, αγαπητοί μου αδελφοί, και τα χαρίσματα και τα τάλαντα που δίνει ο Θεός στους ανθρώπους. Αρκεί να τα αξιοποιούμε όχι για τον εγωισμό μας και την αλαζονία μας, αλλά για τη δόξα του Θεού και τη σωτηρία μας. Να ξέρουμε λοιπόν ότι τα χαρίσματα που έχουμε είναι όλα δώρα του Θεού. Είναι του Θεού τα τάλαντα, είναι του Θεού τα χαρίσματα. Το ζητούμενο είναι πόσο εμείς θα τα αξιοποιήσουμε. Ο μέγιστος των Αποστόλων, ο Απόστολος Παύλος, ξέρετε αδερφοί μου τι έλεγε? Ήρθες Κύριε στον κόσμο, αμαρτωλούς σώσε, ον πρώτος είμαι εγώ. Εμείς το λέμε. Ήρθες Κύριε στον κόσμο να σώσεις τους αμαρτωλούς, που πρώτος αμαρτωλός είμαι εγώ. Και το έλεγε και το εννοούσε. Διότι πριν γνωρίσει τον Κύριον, εδίωκε και κατεδίωκε την Εκκλησία του Χριστού και οδηγούσε τους χριστιανούς στο μαρτύριο. Είχε συναίσθηση της καταστάσεως. Αυτός ο οποίος εκλήθη να μεταφέρει το μήνυμα του Ευαγγελίου στα έθνη, ο μεγάλος Απόστολος των Εθνών, ο Απόστολος Παύλος. Ήρθες Κύριε αμαρτωλούς σώσε, ον πρώτος ημί εγώ. Και εμείς αγαπητοί μου αδελφοί, υπερηφανευόμαστε για τάλαντα και χαρίσματα που δεν τα έχουμε ή για αρετές που δεν τις έχουμε. Όπου υπάρχει εγωισμός και αλαζονία, εκεί δεν υπάρχει χάρις του Θεού. Όπου υπάρχει ταπείνωση, εκεί υπάρχει ο ίδιος ο Θεός και η ευλογία Του. Ο Θεός παρηγορεί τον ταπεινό. Ο Θεός ενισχύει τον ταπεινό. Ο Θεός ενδυναμώνει τον ταπεινό, διότι εκεί αναπαύεται. Και γι' αυτό ο προφητάναξ Δαβίδ λέγει «Καρδίαν καθαράν χτίσον εν εμή ο Θεός». Άρα η καλύτερα θυσία που μπορούμε να προσφέρουμε στο Θεό, αδελφοί μου, είναι πνεύμα συντετριμμένον, καρδία συντετριμμένη και τεταπεινωμένη. Και γι' αυτό ακούσαμε χθες τον Ιερόν Υμνοδόν της Εκκλησίας μας να λέει «Η ψυγορίαν φύγομεν Φαρισαίου κακίστην, ταπείνωσιν δε μάθομεν του τελώνου αρίστην». Αδελφοί μου, εάν δεν έχουμε την ταπείνωση, δεν ομολογούμε τα σφάλματά μας. Εάν δεν έχουμε ταπείνωση, δεν πηγαίνουμε στο εξομολογητήριο να εξομολογηθούμε τις αμαρτίες μας. Γιατί οι άνθρωποι δεν εξομολογούνται? Δεν μας αφήνει ο εγωισμός μας.
Δεν μας αφήνει ο εγωισμός μας, αγαπητοί μου, αυτός ο οποίος μας προτρέπει να κάνουμε την αμαρτία. Όταν εμείς θελήσουμε να μετανοήσουμε, μας φέρνει την ντροπή, που η ντροπή είναι παιδί του εγωισμού και της αλαζονίας μας. Όταν καταπολεμηθεί ο εγωισμός μας, τότε θεραπεύεται η ψυχή μας. Γιατί ο Θεός επέβλεψε επί την Παναγία μας για να διαδραματίσει αυτό των σπουδαίων και σημαντικών ρόλων στη σωτηρία του ανθρώπου? Ότι επέβλεψεν επί την ταπείνωση της δούλης αυτού. Οι Άγιοι είχαν ταπεινό φρόνημα. Διαβάστε βίους Αγίων που θα δείτε συνέχεια το ταπεινό φρόνημα των Αγίων. Αγιασμός και εγωισμός δεν συμπορεύονται. Αγιασμός και ταπείνωση πηγαίνουν μαζί, αγαπητοί μου αδελφοί. Γιατί Άγιοι του Θεού εδέχονται τα πάντα στη ζωή τους? Γιατί Άγιοι του Θεού αγάπησαν την ταπείνωση? Γιατί οι Άγιοι του Θεού άφηναν τα αξιώματα και έπιαναν το κομποσκήνι? Ακριβώς επειδή είχαν αγαπήσει την ταπείνωση του τελώνου. Αδελφοί μου, αν θέλουμε πραγματικά να αγιαστούμε, θα πρέπει να μιμηθούμε τον Άγιον Τελώνη. Ο Θεός ηλαστή τίμη το αμαρτωλό. Αυτό θέλει ο Θεός από μας. Θεέ μου, ελέησέ με. Κύριε, ελέησέ με των αμαρτωλών. Κύριε, έχω αδυναμίες. Κύριε, έχω πάθη. Ελέησόν με. Βοήθησέ με να απαλλαγώ από τα πάθη μου. Αυτή είναι η ταπείνωση. Βοήθησέ με, Κύριε, να πάω στον πνευματικό, να εξομολογηθώ τις αμαρτίες μου, να βγάλω τη βρωμιά από την ψυχή μου. Αλλά για να γίνει αυτό θα πρέπει να έχουμε αγαπήσει την ταπείνωση. Αδελφοί μου, μιμούμενοι την ταπείνωση του Αγίου Τελώνου, ζητώντας το άπειρον έλεος του Θεού, ευρισκόμεθα στον ασφαλή δρόμο. Στο δρόμο των Αγίων, στο δρόμο της σωτηρίας, στο δρόμο της λυτρώσεως, στο δρόμο που οδηγεί στη Βασιλεία του Θεού, την οποία ήρθε οι πάντες διαπρεσβειών της Παναγίας μας και πάντων των Αγίων.